Oh
πρόσχομαι. Τάδε λέγει Κύριος Εφράντη και έρημος διψός αγαλιάς το έρημος και ανθήτως κλίνων. Και εξανθήσει και υλοχαρίσει και αγαλιάσει τα έρημα του Ιορδάνου. Και η δόξα του Λιβάνου εδότη αυτή. Και η τιμή του Καρμίλου και ο λαός μου όψετε την δόξα Κυρίου και το ύψος του Θεού. Ισχύσατε Κύριες ανημένε και γόνατα παραλληλμένα. Παρακαλέσατε και είπατε της ολιγοψύχης στη διανία. Ισχύσατε και μη φοβήστε. Ιδού ο Θεός ημών κρίση να ανταποδίδωσε και ανταποδώσει. Αυτός ήξερε και σώσει μας. Τότε ανοιχτήσονται οφθαλμοί τυφλών και όταν κοφών ακούσονται. Τότε αλείται χολός ως έλαφος και τρανία έστε γλώσσα μοντιλάλωση. Ότι εράγει εν τη ερήμο είδωλο και φάρας εν γη διψώσει. Και έστε η άδειλος της Έλλη και στην διψώσαν γίνει τη γη ύδατος έστε. Εκεί ευφροσύνη ορνέων, παύλη Συρίνων και καλάμι και Έλλη. Και έστε εκεί οδός καθαρά και οδός αγία κληθήσετε. Που μη παρέλθει εκεί ακάθαρτος, ουδέ έστε εκεί οδός ακάθαρτος. Οι δέντιες παρμένοι πορεύσονται επ' αυτής και ου μη πλανηθώσει. Και ου και έστε εκεί λέον ουδέ των πονηρών θηρίων, ου μη αναβεί εις αυτήν, ουδέ μη ευρεθεί εκεί. Αλλά πορεύσονται εν αυτοί λελυτρωμένοι και συνηγμένοι υπό Κυρίου. Και αποστραφίσονται και ύψους συνησιών μετεφροσύνης και αγαλιάσεως και ευφροσύνη αιώνιος υπερκεφαλής αυτών. Επιγάρτης κεφαλής αυτών ένεσης και αγαλίαμα και ευφροσύνη καταλήψετε αυτούς. Απέδρα οδύνη λύπη και στεναγμός προφητείας Ισαΐου το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομεν. Τάδε λέγει Κύριος οι διψώντες πορεύεστε εφίδωρ και όσοι μη έχετε αργύριον βαδίσαντες αγοράσατε και φάγεστε. Και πίεστε άνευ αργυρίου και τιμής ίνων και στέαρ. Είναι ατί τιμάστε αργυρίου εν ουκ άρτης και ομόχθος ημών ουκ εις πλεισμονήν. Ακούσατε μου και φάγεστε αγαθά και εντρυφήσει εν αγαθής η ψυχή ημών. Προσέχετε τη σωσύνη ημών και επακολουθείτε τες οδείς μου. Εις ακούσατε μου και ζήσετε εν αγαθής η ψυχή ημών. Και διαθήσομαι ημί διαθήκην αιώνιον τα όσια Δαβίδ τα πιστά. Ιδού μαρτύριον εν έθνεση έδωκα αυτόν. Άρχοντα και προστάσοντα εν έθνεση. Ιδού έθνη, αούκ ειδασίσε, επικαλέσοντέσε και λαοί, ιούκ επισταντέσε. Και επισέ καταφεύξονται, ένε και Κυρίου του Θεού σου και του Αγίου Ισραήλ, ότι εδόξασέσαι. Ζητήσατε τον Κύριον και εν το ευρίσκειν αυτόν επικαλέσαστε. Η νίκα διεγγίζει ημίν απολυπέτω ασεβείς τας οδούς αυτού, και ανήρ άνομος τας βουλάς αυτού. Και επιστράφητε προς Κύριον και ελεηθήσεστε και κράξεστε, ότι επί πολλή αφήσει τα σαματίας ημών. Ουγαρίς είναι βουλέ μου ως περεβουλέ ημών, ουδέ όσπερ εωδή ημών εωδή μου, λέγει Κύριος. Άλλος απέχει ο ουρανός από τη γης, ούτως απέχει η οδός μου από τον οδόν ημών, και τα διανοήματα ημών από της διανοίας μου. Ως γάραν καταβεί ετός ή χιόν εκ του ουρανού, και ομοί αποστραφεί, έως αν με φύσει τη γη και εκτέκει, και εκβλαστήσει, και δώσει πέρματος πύρονη, και άκου της βρώσει, ούτως έστε το ρήμο μου, ο εάν εξέλθει του στόματός μου, που μην αποστραφεί προς το κενό, έως αν τελεστεί ως αν η θέλησα, και ευωδώσω τα σπουδούς μου και τα εντάλματά μου. Εγάρ εφροσύνη εξελεύσεστε, και εγαρά διδαχτήσεστε. Τα γάρ όροι και οι βουνοί εξελούνται, προσδεχόμενοι ημάς εν χαρά, και πάντα τα ξύλα του αγρού επικροτήσει της κλάδης, και αντί της τυφής αναβήσετε κυπάρισος, αντί δε της κονίζης αναβήσετε εμισύνη. Και έστε Κυρίω εις όρμα, και σημείων αιώνιων και ουκεκλήψη, προφητείας Ισαΐου το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομεν. Τάδε λέγει Κύριος. Αντλήσατε είδωρ με τεφροσύνης εκ των πηγών του σωτηρίου και ερίσεν την ημέρα εκείνη. Υμνείτε τον Κύριον, βοάτε το όνομα αυτού, αναγγείλατε εις έθνηση τα έδοξα αυτού. Υμνήσκεστε